την άλλη. Έτσι. Άστο να κάνουμε. Τα λάστιχα αυτά δεν μου αρέσουν καθόλου. Για φέρε τα άλλα κατευθείαν να τα δούμε. Για να δούμε και το γιατρό εδώ πέρα. Ξέρεις, αυτό είναι αποδεικτικό βίντεο για το Σφίγγα. Για να το δω. Όχι αυτό. Τώρα εδώ κάνουμε ένα άλλο κόλπο. Ναι. Έλα. Τι γίνεται. Σε έναν άνθρωπο έδωσε δύο σκυλάκια στο ρε. Ποιος είναι, Βιένια. Και αυτός είχε κάτι κατσίκες εκεί και μου την έφερε πεσκές. Και είναι και κατρωμένη. Τα μάξι πέρα θα την έβαλα, δεν την κάνω. Και στάρ. Τι νομίζεις. Τι λες ρε παιδί μου. 27,5 είναι ρε εσύ. 27,5 είναι. Και Fox. Ζενιάρι είναι, Καλώς τώρα. Ζενιάρι. Περιμένουμε. Μαλάκα είναι και λίμνη, έτσι. Περιμένουμε τώρα να δούμε αύριο. Περιμένω και εγώ να δω. Μπορεί αύριο ή... Τέτοια πράγματα δηλαδή. Να τον πάρεις να μου πεις. Το πρωί να το πάρω. Μάκη παραγγελία αυτό. Παραγγελιά στην μια σωματιά. Πελάτη δεν ξέρω. Είναι όντως. Εντάξει ρε Γιάννη. Τι μαλάκες που εκεί παίρνει. Γιάννη ρε. Όχι ρε ψεμείς Γιάννη ρε. Τι. Και λαχανή, πιάτα και ιστορίες εδώ και ό,τι θες. Κατέβασε το 2 από μπροστά. Κατέβασε. Κατέβασε το 2 κρίκους από μπροστά. Ένα τουλάχιστον. Ό,τι που είναι. 2. Δημήτρη, τι έχεις να πεις για την κατσίκα. Δημήτρη, για πες μας τώρα. Για πες μας τώρα, Μίμη. Για πες μας τώρα. Για τα κατοπουλάκια εντάξει, για την Το κατσίκα. πουλάκι παλεύουμε. Κατσίκες, έχεις σπίτι. Ας τι έχουμε εμείς, εσύ τι θα κάνεις τώρα. Θα αποκτήσεις. Τα κατσικάλια τα παιδιά. Για πες τη γνώμη σου ρε. Ποιος την κάστρωσε καταρχήν. Καταρχήν ποιος την κάστρωσε. Το παπά το ξέρουμε. Γιατί είναι πολύ φούσκα, Δημήτρη. Έλα, μην τρέπεσαι. Το παπά το ξέρουμε. Κανονίζει γιατί. Μην κάνεις δεν καταλαβαίνεις. Κανονίζει γιατί θα τη φέρουμε στα μάξι. Καλά. Αν βγουν και σκουρόχρωμα το ξέρουμε τον παπά. Αν είχε μουσι. Αν την εβάλα, θα την αμολύσω μέσα στο μαγαζί, θα την κάνω μαστό. Μαλάκα, τρομερό. Τρομερό. Το ρήφι μου λέει, το ρήφι λέει να ρίξει. Καλώς το να. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Θέλω φάσα μούτρα. Αυτό τα καλαμάκια από πίσω είναι πιο καλά. Ποιο κάνει τα καλά παγιτά, λέ. Σαν φέρτε εδώ έχει πιο βαρύ. Αυτό είναι μόνο για φυσικό χειμώνι και μου. Δεν είναι σαν του Φρέντο. Είναι φρέντους. Υπερφρέντιους ήταν αυτό. Λοιπόν. Κερατά, ωραία γυναίκα. Το κερατά που το έχει, Γιατί σου είσαι. Θα πάρω μια ούτε αυτό. Αυτό το θέλω. Κι εγώ. Όπου μιλάμε τώρα αυτό χορτευτεί και δεν με νοιάζει δεν πάμε με σκόνη. Έτσι κι αλλιώς εγγύης έχεις σκελετός. Όχι με αυτά, εγώ του κάνω πονταριστά από πίσω, του βάλω έναν νεύρο εδώ να κατεβαίνει κάτω. Ένα νεύρο να είναι εντάξει. Εγγύης δεν έχεις σκελετός. Όποτε σπάει δεν του πηγαίνω πίσω. Του βάλω αεροτομία εγώ γιατί αλλιώς δεν κρατάει.
Σιγά μην πάρει και... Πού είσαι ρε? Μην τις βάζεις, μην τις βάζεις. Τα αλλάξουμε. Εντάξει, θα δώσω καφέ μου. Μαθώ. Ε? Θα δώσω καφέ μου τώρα, δεν είναι το. Ωραία, οπότε ξυνάμε λοιπόν. Πάμε φέρει τα άστα. Τα χέρια την κατσίκα τα δει όλα έτσι. Το που στην κατάλαβε, εγώ δεν έβαζα μέσα στο μαγαζί. Δεν έπρεπε να το πω. Ήθελα φωτογραφία, άμα δεν το ρίχνει μπορεί να... Ναι, δεν έπρεπε να το πω. Θα βάλω φωτογραφία, Να τη τον βάλω στο αφήσω να τη βάλει έξω στο τέτοιο ρε. Και τη βγάζω φωτογραφία, τη βάλω στο facebook. Να την έβαζε έξω στο... Τώρα πουλάμε και κατσίκες. έξω στο δεντρό.